Λοιπόν, ξεκινάμε την καλωδίωση, αλλάζουμε το χρώμα του καλωδίου σε κόκκινο και παίρνουμε τα 5V του σένσορα και τα συνδέουμε με τα 5V του Arduino. Μετά αλλάζουμε το κόκκινο χρώμα σε αυτό το αφήνουμε κόκκινο και ξεκινάμε ένα καινούριο καλώδιο, το ground, που το τοποθετούμε στο ground. Λοιπόν, το ground θα είναι μαύρο και τα 5V θα είναι κόκκινα. Και το SIG ας το βάλουμε κίτρινο. Και το συνδέουμε στο 7. Λοιπόν, έχουμε συνδέσει τα 3 καλώδια του σένσορα. Τώρα, στην άκρη της αντίστασης συνδέουμε ένα ground και στην άλλη αντίσταση. Και το ground αυτό το συνδέουμε με το ground του Arduino. Τώρα, στην άλλη πλευρά του πιέζο τη συνδέουμε με το -6. Πάμε και λίγο πιο κάτω και την άλλη πλευρά του LED ας πάμε πιο πάνω. Λοιπόν, την άλλη πλευρά του LED τη συνδέουμε στο 4. Και είμαστε έτοιμοι.